Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Kitchen Lab. Σήμερα το επεισόδιο μας θα είναι πάρα πολύ γρήγορο, πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ γευστικό. Θα φτιάξουμε ρεβιθάδα στη χύτρα ταχύτητας. Τα ρεβίθια θα γίνουν τόσο μαλακά και τόσο χυλωμένα που πραγματικά θα είναι τα πιο νόστιμα ρεβίθια που έχετε δοκιμάσει. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν καν ξεκινήσουμε, θα έχουμε τελειώσει κιόλας, η αλήθεια είναι, αλλά πρέπει να το δείξουμε για να ξέρετε ακριβώς πώς να φτιάξετε την τέλεια ρεβιθάδα. Λοιπόν, για να φτιάξουμε ρεβιθάδα, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Το μόνο πράγμα που πρέπει ουσιαστικά να μας απασχολήσει είναι το μούγιασμα στα ρεβίθια. Όπως βλέπετε, έχω πολύ ωραία ρεβίθια εδώ. Τέλεια. Τα ρεβίθια, σε περίπτωση που δεν τα έχετε ξαναδεί ποτέ, μοιάζουν σαν στραγάλια. Τα στραγάλια σίγουρα τα έχετε δει. Οπότε για να τα μουγιάσουμε, χρειάζεται να ρίξουμε παγωμένο νεράκι, κρύο νερό μέσα. Αρκετό, μην το λυπηθείτε. Και αυτό που κάνω εγώ πάντα μα πάντα είναι να προσθέτω λίγο αλάτι. Το αλάτι βοηθάει στο να μαλακώσει η φλούδα από τα ρεβίθια και να μαλακώσει και το εσωτερικό. Σε περίπτωση που βάλετε σόδα, θα μαλακώσει πάρα πολύ το εσωτερικό, αλλά η φλούδα θα σκληρύνει. Το κόλπο είναι το αλάτι. Έτσι όπως είναι, ανακατεύουμε λίγο και αφήνουμε ή στο ψυγείο μέσα ή σε πολύ κρύο σημείο τα ρεβίθια μας να μουγιάσουν. Τώρα, πόση ώρα πρέπει να μουγιάζουν τα ρεβίθια είναι σχετικό. Έχει να κάνει με την ποιότητα των ρεβιθιών που αγοράζετε. Υπάρχει περίπτωση τα ρεβίθια που αγοράζετε να είναι αρκετά παλιά, οπότε θέλουν περισσότερο μουγιασμά. Ο πιο καλός τρόπος για να καταλάβετε πότε τα ρεβίθια σας είναι έτοιμα είναι να δοκιμάσετε. Οπότε θα πάρουν από 6 έως 12 ώρες. Σε 6 έως 12 ώρες όταν είναι έτοιμα τα ρεβίθια εδώ, θα τα ξεπλύνουμε πάρα πολύ καλά, θα τα σουρώσουμε και πρέπει σε αυτό το σημείο τα ρεβίθια να τρώγονται ευχάριστα. Μας αρέσουνε, είναι ωραία. Κανονικά το χούμους γίνεται με ομά ρεβίθια, οπότε το σκέφτομαι σαν χούμους αυτό, πάστα θα το τρώγα. Θα το τρώγα. Οπότε τα ρεβίθια μου είναι έτοιμα. Άμα δείτε ότι είναι αρκετά σκληρά και δεν έχουν μαλακώσει και δεν είναι ευχάριστα, αφήστε τα λίγο ακόμα στο νεράκι. 6 έως 12 ώρες. Λοιπόν, αφού περάσαμε στο επόμενο στάδιο και ετοιμάσαμε τα ρεβίθια, πολύ βασικό να σας πω ότι από τη στιγμή που μουλιάσετε τα ρεβίθια σας, να τα μαγειρέψετε κατευθείαν. Γιατί υπάρχουν μερικοί που μουλιάζουν τα ρεβίθια, τα αφήνουν άλλες 1-2 μέρες στο ψυγείο και ουσιαστικά, αν αφήσετε μέσα στο ψυγείο τα ρεβίθια σας μουλιασμένα, υπάρχει περίπτωση να χαλάσουν. Οπότε κατευθείαν πρέπει να τα διαχειριστούμε. Είτε να τα κάνουμε χούμους, είτε να τα μαγειρέψουμε, είτε να τα φτιάξουμε κάτι. Οκ. Okay. Λοιπόν, τα ρεβίθια μας είναι μουλιασμένα και πάμε να ετοιμάσουμε τη ρεβιθάδα μας. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Θα ανοίξω τη χύτρα ταχύτητας, εδώ, και θα προσθέσω τα λαχανικά μου. Για να φτιάξουμε μια ρεβιθάδα θέλουμε πρώτα απ' όλα τι. Καροτάκια. Εγώ τα καρότα τα βάζω μαζί με τη φλούδα. Έχω πλύνει τα καρότα πολύ καλά απ' έξω. Και το μόνο που θα κάνω είναι να κόψω στα 4. Εδώ και εδώ. Κόβουμε τα καρότα. Μετά κόβουμε έτσι ωραία σε μικρά κομματάκια. Εδώ. Το κάνω πάρα πολύ εύκολο, κοιτάξτε. Γιατί ξέρω ότι και εσείς κάπως έτσι το κόψετε. Μετά παίρνω τα κρεμμύδια μου και αυτά δεν χρειάζεται να τα ψιλοκόψετε. Άμα δεν είστε πολύ καλοί στο μαχαίρι, προσπαθήστε να κόψετε σε μεγάλα κομμάτια. Εδώ, κοιτάξτε. Έτσι. Παπ. Δύσκολο. Όχι. Λοιπόν, τώρα για το θέμα σκόρδου. Θα βάλω 2 σκελίδες σκόρδο, αλλά μπορείτε να βάλετε μέχρι και 5. Εντάξει, είναι ένα φαγητό που του αρέσει το σκόρδο. Οπότε τα αφήνω πάνω σας. Από 2 έως 5 σκελίδες βάλτε όσο θέλετε. Για μένα, όσο περισσότερο σκόρδο βάλετε, τόσο πιο νόστιμο θα γίνει το φαγητό. Αλλά τα αφήνω πάνω σας. Λοιπόν, τώρα έχει πάρει φωτιά η χύτρα μου. Έτσι όπως πρέπει να είναι. Ρίχνω το λαδάκι μου μέσα. Όχι πολύ στην αρχή, γιατί θα ρίξουμε στο τέλος λάδι φρέσκο. Και ρίχνουμε μέσα καρότο, κρεμμύδι και σκόρδο. Και για πέσω τώρα, έχω κάνει κάτι δύσκολο. Όχι. Ανακατεύουμε καλά τα λαχανικά μας. Και εδώ πέρα θα σας έλεγα να καραμελώσετε τα λαχανικά για πολλή ώρα. Αλλά και να μην το κάνετε, πάλι το φαγητό θα βγει πεντανόστιμο. Γιατί θα μαλακώσουν, θα λιώσουν μέσα στη χύτρα ταχύτητας και θα γίνουν τέλεια. Σε περίπτωση που το κάναμε σε συμβατική κατσαρόλα, όντως θα ήθελε καλό καραμέλωμα. Αλλά εδώ πέρα η χύτρα ταχύτητας μας δίνει αυτή την ευκολία. Ουσιαστικά και να μην κάνουμε σωστά τη δουλειά μας, θα κάνει η χύτρα ταχύτητα σωστά τη δουλειά για εμάς και θα βγει το φαγητό τέλειο. Λοιπόν, αλάτι, πιπέρι και δεν το λυπόμαστε, γιατί θα κάνουμε μια κατσαρόλα φαγητό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πρέπει να βάλουμε αρκετή ποσότητα αλάτι και πιπέρι. Αλλά το πιπερώνουμε τώρα για να τραβήξουμε μέσα και τα ρεβίθια. Ανακατεύουμε καλά. Οπότε όση ώρα καραμελώνουν, πάμε να ρίξουμε τα μυρωδικά μας μέσα. Εγώ θα βάλω λίγο θυμαράκι. Μου αρέσει το θυμάρι, το έχετε καταλάβει. Και το θυμάρι πάει παντού. Λίγο θυμάρι, επειδή θα ρίξουμε και το λεμόνι στη συνέχεια, θα κάνουμε τη ρεβιθάδα μας πραγματικά πεντανόστιμη. Κόψτε μέσα το θυμάρι εδώ, μην το λυπηθείτε. Κοιτάξτε πόσο τρυφερό που είναι. Ούτε καν ψαλίδι χρειάζεται, κόβεται με τα χέρια. 2 φλεράκια δάφνης, 1, 2, λίγο κύμινο,
το κείμενο μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτή τη συνταγή. Και με το κείμενο έβαλα το ελάχιστο. Μπορείτε να διπλασιάσετε και να τριπλασιάσετε τη συνταγή. Εντάξει, μην τριπλασιάσετε γιατί θα γίνει πάρα πολύ έντονο. Και ήρθε η ώρα να ρίξουμε μέσα στα ρεβίθια μας. Τα ρεβίθια τα πλύναμε καλά να φύγει το αλάτι. Σωστά. Τέλεια. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα στα ρεβίθια μας. Κάνουμε ένα μικρό ανακάτεμα. Και εδώ πέρα δεν χρειάζεται να σουτάρουμε τα ρεβίθια. Κατευθείαν όπως είναι, ρίχνουμε μέσα το ζωμό μας. Ζωμό λαχανικών. Άμα δεν έχετε ζωμό λαχανικών στο σπίτι, θα πάρετε νεράκι, θα ανακατέψετε μέσα δύο έτοιμους ζωμούς λαχανικών και θα ρίξετε αυτό μέσα. Και ήρθε η ώρα για το λεμόνι. Ξύσμα και χυμό από ένα λεμόνι. Και είδομεν, γιατί μπορεί να προσθέσουμε και λίγο ακόμα στο τέλος. Είναι αναλόγως πόσο λεμονάτο είναι το λεμόνι. Γιατί υπάρχει περίπτωση το λεμόνι μας να είναι ζουμερό, αλλά να μην είναι όξινο. Τυχαίνει και αυτό καμιά φορά. Λοιπόν, ρίχνω το ξύσμα. Το ξύσμα όντως θα πάει στο άλλο επίπεδο της ταφής μας. Έτσι όπως είναι, ρίχνω και το χυμό. Να δεις και δεν έχει κουκούτσι αυτό. Μια χαρά. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα για το μαγείρεμα. Θέλω να κλείσετε το καπάκι της χύτρας ταχύτητος και να βάλετε στην ένδειξη 1. Τώρα, με το που αρχίσει να βράζει το φαγητό μας μέσα, η βαλβίδα θα δείξει το κίτρινο χρώμα. Με το που το φαγητό μας έχει αρχίσει να βράζει καλά, έχουμε το νου μας, η βαλβίδα θα δείξει το πράσινο χρώμα. Στο πράσινο χρώμα τι κάνουμε? Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Δεν χρειάζεται να ξοδεύουμε τζάμπα γκάζι ή ρεύμα. Το πράσινο χρώμα, με το που φτάσει η βαλβίδα, σίγουρα μαγειρεύουμε για 30 λεπτάκια. Μετά από τα 30 λεπτάκια, θα σας δείξω κάτι. Μόλις είναι έτοιμο το φαγητό μας, γυρνάμε τη βαλβίδα από συμπίεση για να φύγει όλος ο ατμός μέσα από τη χύτρα ταχύτητας. Όταν φύγει όλος ο ατμός, θα ανοίξουμε τη χύτρα μας. Και να σας πω σε αυτό το σημείο ότι χρησιμοποιώντας κίτρα ταχύτητας εξοικονομείτε έως και 50% ενέργεια, γιατί μαγειρεύετε σε πολύ λιγότερο χρόνο. Οι χρόνοι μαγειρέματος μειώνονται έως και 70%, οπότε καταλαβαίνετε ότι το φαγητό, εκτός από μαλακό και νόστιμο, μας εξυπηρετεί και στην τσέπη, γιατί γίνεται πολύ πιο οικονομικά. Λοιπόν, βγάζουμε τη κίτρα ταχύτητας από τη φωτιά μας, εδώ. Τέλεια. Ανοίγουμε. Και κοιτάξτε εδώ, αυτό το φανταστικό που γίνεται. Εκτός φωτιάς συνεχίζει να βράζει το φαγητό μας. Γιατί είναι ο πάτος της χύτρας ταχύτητος έτσι σχεδιασμένος που κρατά θερμοκρασία για πάρα πολλή ώρα. Τώρα, υπάρχει περίπτωση να θέλετε να φάτε τη ρεβιθά σας έτσι όπως είναι. Κοιτάξτε, εδώ, ζουμερή, ωραία, τέλεια, με το ζουμάκι της μέσα. Υπάρχει περίπτωση να θέλετε λίγο πιο χυλωμένη. Τι τη θέλουμε, χυλωμένη ή ζουμερή? Ζουμερή. Εγώ τη θέλω χυλωμένη, φιλελάκι. Και εντάξει, καταλαβαίνω ότι εσύ τη θέλεις ζουμερή, αλλά εμείς πρέπει να δείξουμε και την εναλλακτική του χυλωμένου. Οπότε, για το χυλωμένο, αυτό που θα κάνουμε είναι να πάρουμε λίγα από τα ρεβίθια μας, μία κουτάλα. Κοίτα, δεν χρειάζεται πολύ. Αυτό είναι. Εδώ. Λίγο από το ζουμάκι μας. Και λίγο ακόμα από το ζουμάκι. Εδώ. Θα στύψω λίγο ακόμα λεμόνι μέσα. Λεμόνι. Μεταφέρομαι. Πάω εδώ. Και θα προσθέσω λίγο ελαιόλαδο. Και όταν λέω λίγο, θα προσθέσω περίπου 4 με 5 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Κοιτάξτε, τέλεια. Και αυτό που θα κάνω είναι να χτυπήσω όλο το μείγμα μου με το πιμέρι. Εδώ. Άρα, με αυτόν τον τρόπο θα σε ρωτήσω τι έχουμε δημιουργήσει, αλλά είμαι σίγουρος πως δεν ξέρεις να απαντήσεις. Ξέρεις τι έχουμε δημιουργήσει? Έχουμε δημιουργήσει ένα αυγολέμονο. Απλά αντί για αυγό μέσα, χρησιμοποιήσαμε τα ίδια τα ρεβίθια, βάλαμε μέσα το λαδάκι μας, βάλαμε μέσα το λεμόνι μας. Είναι πεντανόστιμο. Και με αυτό εδώ το ζουμάκι τι θα κάνουμε? Θα δέσουμε όλη τη ρεβιθάδα μας. Κοίτα. Ανακατεύουμε. Πες, πόσο ωραίο κόλπο ήταν αυτό. Καταπληκτικό. Κατευθείαν ήρθε η ώρα να σερβίρουμε. Παναγία μου. Πόσο χυλωμένη που είναι. Το βλέπετε? Όλαλα. Τι φανταστικό πράγμα που είναι αυτό. Πάμε να στολίσουμε τη ρεβιθάδα μας. Με λίγο χυμαράκι. Λίγο πιπέρι. Λίγο ελαιόλαδο. Μην ξεχάσετε να βάλετε λαδάκι στο τέλος, ακούστε με. Και καλής ποιότητας λάδι. Λίγο πιπέρι. Έτσι ακριβώς θα σερβίρει το φαγητό σας. Και πραγματικά θα είναι πεντανόστιμο. Πρέπει να βάλουμε στο τέλος έτσι αυτές τις μικρές λεπτομέρειες. Λίγο λαδάκι, λίγο πιπέρι, λίγο θυμάρι και λίγο λεμόνι. Είναι αυτό που πραγματικά θα δώσει υπεραξία στο φαγητό μας. Ένα λεμονάκι εδώ, όποιος θέλει να βάλει λίγο περισσότερο. Και φυσικά αυτό το φαγητό τι θέλει? Θέλει μια σοβαρή κατάσταση με φέτα, λαδάκι και πιπέρι.
ήρθε η ώρα της δοκιμής. Αυτό το φαγητό το λατρεύω. Θα μπορούσα να ζήσω μόνο με ρεβίθια. Και το πιο σημαντικό είναι ότι αυτά τα ρεβίθια φτιάχτηκαν μόλις σε πόση ώρα, φιλελάκι? 30 λεπτά. Άμα κάνετε ακριβώς ό,τι σας έδειξα, θα φάτε μοναδικά ρεβίθια, γιατί η φλούδα με το εσωτερικό από τα ρεβίθια έχουν ακριβώς την ίδια υφή. Δεν είναι πιο σκληρή η φλούδα, πιο μαλακό το μέσα, ή πιο σκληρό το μέσα και πιο μαλακή η φλούδα. Είναι τέλεια. Η φλούδα δεν σου αφήνει καθόλου αίσθηση ότι τρως φλούδα από ρεβίθια, που συνήθως γίνεται αυτό στα ρεβίθια. Γιατί τα μουλιάσαμε σωστά, τα ψήσαμε σωστά, τα σερβίραμε σωστά. Οπότε είναι τα τέλεια ρεβίθια. Η τέλεια ρεβιθάδα. Subscribe στο κανάλι μας, comments κάτω από το βίντεο, φιλάκια πολλά, φωτογραφίες, μην ξεχάσετε να μας στείλετε, γιατί τρελαίνομαι. Και εγώ θα συνεχίζω να τρώω το αγαπημένο μου φαγητό. Mm.